Το σάντουιτς με αλλαντικά στο πρωινό είναι ένας δρόμος που οδηγεί στην ογκολογία και αυτό δεν είναι η δική μου άποψη. Είναι το συμπέρασμα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Γεια σας. Μαζί σας είναι η Ξένια Νόβοκ και σήμερα θα σας μιλήσω για τα 7 πιο επικίνδυνα τρόφιμα που το 98% των ανθρώπων καταναλώνει στο πρωινό. Το καθένα από αυτά υπονομεύει σιωπηλά την υγεία σας, μέρα με τη μέρα. Αν θέλετε να ξυπνάτε με ενέργεια και όχι με ένα θολό μυαλό, μείνετε μέχρι το τέλος. Εκεί θα υπάρχει μια συγκεκριμένη λίστα αντικαταστάσεων, τι να αφαιρέσετε, τι να προσθέσετε. Και παρεμπιπτόντως, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους όσοι είναι ήδη μαζί μας. Είμαστε πλέον πάνω από 100.000. Είναι απίστευτο. Η στήριξή σας μου δίνει έμπνευση να συνεχίσω. Και αν δεν έχετε ακόμη εγγραφεί, ελάτε στην παρέα. Εδώ αναλύω τέτοια θέματα μερικές φορές την εβδομάδα. Σύντομα και ουσιαστικά. Πάμε. Θα ξεκινήσω από το πιο επικίνδυνο. Από αυτό που ο Διεθνής Οργανισμός Έρευνας για τον Καρκίνο, ένας φορέας του ΠΟΗ, έβαλε στην ίδια κατηγορία με τον καπνό, το επεξεργασμένο κρέας. Αλλαντικά, λουκάνικα, μπέικον, ζαμπόν, όλα αυτά ανήκουν στα καρκινογόνα της πρώτης ομάδας. Δηλαδή, η καρκινογόνος δράση τους δεν είναι υποδιερεύνηση, έχει αποδειχθεί. Έχει αποδειχθεί ότι συμμετέχουν στην ανάπτυξη καρκίνου. Ας δούμε γιατί. Το 2015, 22 επιστήμονες από 10 χώρες ανέλυσαν περισσότερες από 800 μελέτες. Το συμπέρασμα ήταν απολύτως ξεκάθαρο. Μόλις 50 γραμμάρια επεξεργασμένου κρέατος την ημέρα, δηλαδή 2 φέτες μπέικον ή μερικά λουκάνικα, αυξάνουν τον κίνδυνο καρκίνου του παχαίου εντέρου κατά 18%. Φανταστείτε, κάθε πρωί τρώτε αυγά με μπέικον. Φαίνεται ακίνδυνο, σωστά. Όμως, σε έναν χρόνο, αυτό σημαίνει 18 κιλά επεξεργασμένου κρέατος. Σε 10 χρόνια, 180 κιλά. Και κάθε γραμμάριο δουλεύει ενάντια στο έντερό σας. Τι ακριβώς προκαλεί τη ζημιά? Τα νητρόδι και τα νητρικά άλατα, συντηρητικά που προστίθενται στα αλλαντικά και στο μπέικον. Κατά το τηγάνισμα και μέσα στο στομάχι μετατρέπονται σε νητροζαμίνες, ισχυρότατα καρκινογόνα. Σε αυτά προστίθενται και οι ετεροκυκλικές αμίνες που σχηματίζονται κατά την επεξεργασία του κρέατος σε υψηλές θερμοκρασίες. Και δεν μιλάμε μόνο για καρκίνο του εντέρου. Μελέτη του 2020 έδειξε ότι ένα πρωινό πλούσιο σε κορεσμένα λιπαρά και το μπέικον περιέχει περίπου 40%, μειώνει την καλή χολυστερόλη κατά 7% και αυξάνει τα αθυρογόνα σωματίδια. Αυτός είναι ένας άμεσος δρόμος προς την αθυροσκλήρωση. Το καταλαβαίνω, τα αλλαντικά είναι γρήγορη λύση. Τα κόβεις, τα βάζεις στο ψωμί και το πρωινό είναι έτοιμο. Αλλά ξέρετε τι άλλο είναι εξίσου γρήγορο? Να βράσετε το βράδυ στήθος κοτόπουλου ή γαλοπούλας και το πρωί απλώς να το κόψετε. Έτσι έχετε πρωτεΐνη χωρίς καρκινογόνες ουσίες. Βρετανοί ερευνητές υπολόγισαν ότι κάθε χρόνο 54.000 περιπτώσεις καρκίνου του εντέρου μόνο σε μία χώρα προκαλούνται ακριβώς από το επεξεργασμένο κρέας. Αυτά είναι δεδομένα. Τώρα θα σας δείξω ένα πραγματικό έγκλημα της βιομηχανίας τροφίμων. Τα παιδικά πρωινά. Μελέτη του 2025 δημοσιευμένη στο JAMA Network Open, ένα από τα πιο έγκυρα ιατρικά περιοδικά στον κόσμο, ανέλυσε πάνω από 1.000 δημητριακά που πωλούνταν από το 2010 έως το 2023. Τα αποτελέσματα είναι σοκαριστικά. Σε 13 χρόνια, η περιεκτικότητα σε λιπαρά αυξήθηκε κατά 34%, το νάτριο κατά 32%, η ζάχαρη κατά 11%. Την ίδια στιγμή, η πρωτεΐνη και οι φυτικές ίνες μειώθηκαν. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Οι παραγωγοί συνειδητά κάνουν τα δημητριακά πιο νόστιμα, αλλά πιο βλαβερά. Όπως ανέφεραν οι συγγραφείς της μελέτης, και παραθέτω κατά λέξη, αυτό δείχνει την προτεραιότητα της γεύσης έναντι της θρεπτικής αξίας. Μία μερίδα παιδικών δημητριακών, 30 έως 40 γραμμάρια, μπορεί να περιέχει έως και 15 γραμμάρια ζάχαρης. Αυτό είναι 3 κουταλάκια του γλυκού και, σύμφωνα με τις συστάσεις, αντιστοιχεί στο 45% της ημερήσιας ποσότητας ζάχαρης για ένα παιδί σε ένα μόνο πρωινό. Τι συμβαίνει στο σώμα? Τα γλυκά δημητριακά έχουν γλυκαιμικό δείκτη 70 έως 85. Είναι σχεδόν σαν καθαρή ζάχαρη. Η γλυκόζη εκτοξεύεται, το πάγκρεας απελευθερώνει τεράστια ποσότητα ινσουλίνης. Μετά από 1 με 1,5 ώρα,
Το σάκχαρο πέφτει απότομα και το παιδί ξαναπεινάει. Είναι κουρασμένο, ευερέθιστο. Μεταανάλυση του 2020, που περιλάμβανε 11 τυχεοποιημένες ελεγχόμενες μελέτες, έδειξε ότι τα πρωινά με υψηλό γλυκαιμικό δείκτη αυξάνουν σχεδόν στο διπλάσιο την έκρηση ινσουλίνης, 5,643 έναντι 3,269 πικομόλ ανά λίτρο το λεπτό. Οι τακτικές αυξομοιώσεις της ινσουλίνης είναι ένας άμεσος δρόμος προς την ινσουλινοαντίσταση, και η ινσουλινοαντίσταση σημαίνει προδιαβήτη, παχυσαρκία, μεταβολικό σύνδρομο, και όλα αυτά ξεκινούν από φαινομενικά αθώα δημητριακά μεγάλα. Η αντικατάσταση είναι απλή. Βρώμη. Όχι στιγμιαία, γιατί και εκεί συχνά έχει προσθήκη ζάχαρης, αλλά κανονικές νυφάδες βρώμης. Τις βράζετε, προσθέτετε μούρα και μια χούφτα ξηρούς καρπούς. Έχετε πρωτεΐνη, έχετε φυτικές ίνες, έχετε σύνθετους υδατάνθρακες. Η ενέργεια παραμένει σταθερή για 4 έως 5 ώρες. Όμως, αν νομίζετε ότι το γιαούρτι του σούπερ μάρκετ είναι μια υγιεινή εναλλακτική, έχω δυσάρεστα νέα για εσάς. Τα γιαούρτια είναι ένα πραγματικά ιδιοφυές κόλπο μάρκετινγκ. Στη συσκευασία γράφει «με προβιωτικά για την υγεία του εντέρου», χαμηλό σε θερμίδες. Αλλά μέσα κρύβεται μια πραγματική βόμβα ζάχαρης. Ένα μέσο γιαούρτι του εμπορίου περιέχει 15 έως 20 γραμμάρια πρόσθετης ζάχαρης αναμερίδα. Αυτό αντιστοιχεί σε 4 έως 5 κουταλάκια του γλυκού. Και την ίδια στιγμή η πρωτεΐνη είναι μόλις 3 έως 5 γραμμάρια, ενώ για ένα πλήρες πρωινό χρειάζεστε τουλάχιστον 15 έως 20. Ξέρετε γιατί προσθέτουν τόση ζάχαρη? Για να καλύψουν τη χαμηλή ποιότητα του προϊόντος, αποβουτυρωμένο γάλα, άμυλο για να πήξει, συνθετικά αρώματα. Όλα αυτά από μόνα τους δεν είναι νόστιμα. Η ζάχαρη τα κάνει απλώς καταναλώσιμα. Και έτσι ο άνθρωπος αγοράζει ένα διαιτητικό γιαούρτι χωρίς λιπαρά, πιστεύοντας ότι φροντίζει τη σιλουέτα του, ενώ στην πραγματικότητα παίρνει μια δόση ζάχαρης που προκαλεί απότομη έκρηση ινσουλίνης, μετά απότομη πτώση της γλυκόζης, μετά έντονη πείνα και υπερφαγία στο μεσημεριανό. Υπάρχει και μία ακόμη λεπτομέρεια. Το λίπος στα γαλακτοκομικά είναι απαραίτητο για την απορρόφηση των βιταμινών A, D, E και K. Αυτές είναι λιποδιαλυτές βιταμίνες. Αν αφαιρέσετε το λίπος, οι βιταμίνες δεν απορροφώνται. Παίρνετε άδειες θερμίδες αντί για πραγματική θρέψη. Τι να επιλέξετε αντί για αυτό? Ελληνικό γιαούρτι χωρίς πρόσθετα. Περιέχει 15 έως 20 γραμμάρια πρωτεΐνης αναμερίδα. Λιπαρά 2 έως 3%. Αυτό είναι φυσιολογικό και είναι ωφέλιμο. Τη γλυκύτητα προσθέστε την εσείς. Φρέσκα μούρα, μισή μπανάνα, ένα κουταλάκι μέλι. Έτσι ελέγχετε εσείς την ποσότητα της ζάχαρης. Παρεμπιπτόντως, γράψτε στα σχόλια ποιο γιαούρτι αγοράζετε συνήθως. Πάρτε το τώρα στα χέρια σας και κοιτάξτε τη σύνθεση. Πόση ζάχαρη έχει. Είμαι σίγουρη ότι πολλοί θα εκπλαγούν. Το επόμενο προϊόν το πίνετε σχεδόν σίγουρα κάθε πρωί. Και όχι, δεν είναι ο καφές. Πιες χυμό, έχει βιταμίνες. Σας ακούγεται γνώριμο. Πρόκειται για μία από τις πιο επικίνδυνες διατροφικές αυταπάτες. 2 εκατοστάλιτρα συσκευασμένου χυμού πορτοκαλιού, ένα τυπικό ποτήρι, περιέχουν 20 έως 25 γραμμάρια ζάχαρης. Δηλαδή 5 έως 6 κουταλάκια του γλυκού, περίπου όσα και ένα ποτήρι κόλλα. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στον χυμό και στο φρούτο? Οι φυτικές ίνες. Όταν τρώτε ένα πορτοκάλι, οι φυτικές ίνες επιβραδύνουν την απορρόφηση της ζάχαρης. Η γλυκόζη μπαίνει στο αίμα σταδιακά. Όταν πίνετε χυμό, φυτικές ίνες δεν υπάρχουν. Η ζάχαρη απορροφάται ακαριέα, σαν να φάγατε 3 πορτοκάλια μέσα σε 30 δευτερόλεπτα. Ο γλυκαιμικός δείκτης των συσκευασμένων χυμών είναι 70 έως 80. Μελέτες δείχνουν ότι τέτοια ροφήματα προκαλούν απόκριση ινσουλίνης πάνω από 5.000 πικομόλ ανά λίτρο το λεπτό. Πρόκειται για τεράστια επιβάρυνση στο πάγκρεας. Και τώρα ας μιλήσουμε για τα ενεργειακά ποτά. Ένα κουτί περιέχει 80 έως 150 χιλιοστόγραμμα καφεΐνης, συν ταυρίνη, γκουαρανά και άλλους διαγερτικούς παράγοντες, συν 30 έως 40 γραμμάρια ζάχαρης. Με άδειο στομάχι αυτό προκαλεί απότομη αύξηση της κορτιζόλης, της ορμόνης του στρες, ταχυκαρδία,
αύξηση της αρτηριακής πίεσης. Ακόμη και ο απλός καφές, αν τον πίνετε με ζάχαρη, συνδυάζει την καφεΐνη με ένα ισχυρό ινσουλινικό κύμα. Και τα καραμελένια λάτε από τις καφετέριες περιέχουν 40 έως 50 γραμμάρια ζάχαρης. Περισσότερα από ότι ένα κουτί κόλλα. Τι να πίνετε το πρωί? Νερό. Αυτή είναι η βάση. Μαύρο καφέ χωρίς ζάχαρη είναι απολύτως εντάξει. Αντιοξυδωτικά, φυσική καφεΐνη. Το πράσινο τσάι είναι επίσης εξαιρετική επιλογή. Και αν θέλετε φρούτα, φάτε τα ολόκληρα. Ένα μήλο, ένα πορτοκάλι, μια χούφτα μούρα, με φυτικές ίνες, με βιταμίνες, χωρίς απότομο χτύπημα ζάχαρης. Και τώρα πάμε σε κάτι που μοιάζει με κανονικό φαγητό, αλλά στην πραγματικότητα είναι απλώς άδειες θερμίδες. Ένα σάντουιτς με λευκό ψωμί δεν είναι πρωινό. Είναι μια υδατανθρακική βόμβα με γλυκαιμικό δείκτη 85 έως 95, σχεδόν σαν καθαρή γλυκόζη. Το λευκό αλεύρι είναι σιτάρι από το οποίο έχουν αφαιρέσει ό,τι ωφέλιμο. Έχουν αφαιρέσει το περίβλημα του κόκκου με τις φυτικές ίνες, έχουν αφαιρέσει το φύτρο με τις βιταμίνες του συμπλέγματος Β και τα μέταλλα και έχει απομείνει καθαρό άμυλο. Ο οργανισμός το διασπά σε γλυκόζη μέσα σε λίγα λεπτά. Μετα-ανάλυση έδειξε ότι ένα σάντουιτς με λευκό ψωμί αυξάνει τη γλυκόζη στο αίμα κατά 1,32 μιλιμόλ ανά λίτρο, περισσότερο από ένα πρωινό με χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη, μία ώρα μετά το γεύμα. Το κρουασάν είναι ακόμη χειρότερο. 400 έως 450 θερμίδες, 20 έως 25 γραμμάρια λιπαρών, 45 έως 50 γραμμάρια γρήγορων υδατανθράκων και μόλις 7 έως 8 γραμμάρια πρωτεΐνης. Αυτό δεν είναι πρωινό, είναι επιδόρπιο. Τσουρέκια, γλυκά ψωμάκια, ντόνατς, ο χειρότερος δυνατός συνδυασμός. Ραφιναρισμένο αλεύρι, συν ζάχαρη, συν τρανς λιπαρά. Μελέτη της ESPA έδειξε ότι τα ντόνατς ανήκουν στα υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα, τα οποία αποτελούν το 60% των θερμίδων των ενηλίκων και το 70% των παιδιών, και αυτό συνδέεται με αύξηση των ογκολογικών νοσημάτων. Μαρμελάδες και γλυκά του κουταλιού περιέχουν 60 έως 70% ζάχαρη. Οι βιταμίνες έχουν καταστραφεί με το βράσιμο, φυτικές ίνες δεν υπάρχουν. Οι σοκολατένιες πραλίνες έχουν 55 έως 60% ζάχαρη συν φινικέλαιο. 2 κουταλιές σημαίνουν 200 θερμίδες και 21 γραμμάρια ζάχαρης. Η αντικατάσταση είναι απλή. Ψωμί ολικής άλεσης. Εκεί διατηρείται το περίβλημα του κόκκου, οι φυτικές ίνες, οι βιταμίνες του συμπλέγματος Β, τα μέταλλα. Ο γλυκαιμικός δείκτης είναι χαμηλότερος και σε χορταίνει για περισσότερη ώρα. Ψωμί με αβοκάντο και αυγό, αυτό είναι ένα πλήρες πρωινό με πρωτεΐνη, υγιεινά λιπαρά και σύνθετους υδατάνθρακες. Μένουν 2 προϊόντα και το ένα είναι πραγματικός λύκος με προβιά προβάτου, φυσικό οργανικό, χωρίς γλουτένη, για fitness. Αυτές οι λέξεις στη συσκευασία δεν σημαίνουν ότι κάτι είναι υγιεινό, ειδικά όταν μιλάμε για μπάρες. Μία μέση μπάρα μούσλι περιέχει 20 έως 30 γραμμάρια ζάχαρης, σιρόπι γλυκόζης, φινικέλαιο, σοκολατένια επικάλυψη. 120 έως 250 θερμίδες χωρίς πραγματικό κορεσμό. Ο γαστρεντερολόγος Dr. Sethi από τις EPATHY έχει συμπεριλάβει τέτοιες μπάρες στη λίστα με τα πιο επιβλαβή τρόφιμα για πρωινό. Παραθέτω. Περιέχουν χαμηλής ποιότητας συστατικά που σχεδόν δεν προσφέρουν καμία διατροφική αξία. Ξέρετε ποια είναι η παγίδα? Η λέξη είναι οργανικό. Η οργανική ζάχαρη παραμένει ζάχαρη. Ανεβάζει τη γλυκόζη στο αίμα το ίδιο, προκαλεί το ίδιο ινσουλινικό ξέσπασμα. Για τον μεταβολισμό, καμία διαφορά. Πατατάκια για πρωινό, ναι. Κάποιοι το κάνουν. Τρανς λιπαρά, ακριλαμίδιο που σχηματίζεται στο τηγάνισμα, 500 έως 600 θερμίδες αναμερίδα. Τα ενισχυτικά γεύσεις δημιουργούν εθισμό. Το αλάτι προκαλεί κατακράτηση υγρών. Αν χρειάζεστε ένα γρήγορο σνακ, μία χούφτα ανάλατους ξηρούς καρπούς, αμύγδαλα, καρύδια, κάσιους. Πρωτεΐνη, υγιεινά λιπαρά, φυτικές ίνες, μαγνήσιο, βιταμίνη Ε. Ή φτιάξτε μπάρες μόνοι σας, ξηρούς καρπούς, αποξηραμένα φρούτα, λίγο μέλι. Εσείς ελέγχετε τη σύνθεση. Και τέλος, για το ρόφημα, χωρίς το οποίο πολλοί δεν μπορούν να ξυπνήσουν. Καφές με άδειο στομάχι. Ο καφές από μόνος του δεν είναι βλαβερός. Το πρόβλημα είναι πώς και πότε πίνετε.
η καφεΐνη διεγείρει την παραγωγή γαστρικού οξέως. Αν το στομάχι είναι άδειο, το οξύ αρχίζει να ερεθίζει τον βλενογόνο. Αν το κάνετε αυτό συστηματικά, ο δρόμος προς τη γαστρίτιδα είναι ανοιχτός. Επιπλέον, η καφεΐνη αυξάνει την κορτιζόλη. Το πρωί η κορτιζόλη είναι ήδη υψηλή, αυτό είναι το φυσιολογικό της πικ. Ο καφές με άδειο στομάχι ανεβάζει αυτό το πικ ακόμη περισσότερο. Το αποτέλεσμα είναι άγχος, ταχυκαρδία, πώς να πίνετε σωστά τον καφέ. Πρώτα, φάτε κάτι. Έστω λίγη πρωτεΐνη και σύνθετους υδατάνθρακες. Μετά καφές χωρίς ζάχαρη ή με ελάχιστη ποσότητα και όχι πάνω από 3 φλιτζάνια την ημέρα. Ένα ακόμη σημείο. Κρύα ροφήματα με άδειο στομάχι. Το κρύο νερό επιβραδύνει τον μεταβολισμό και δυσκολεύει την πέψη. Τα αγκία του στομάχου συσπώνται, η αιμάτωση μειώνεται. Είναι καλύτερο να ξεκινάτε τη μέρα με χλιαρό νερό ή νερό σε θερμοκρασία δωματίου. Τώρα ας τα συγκεντρώσουμε όλα, γιατί οι πληροφορίες ήταν πολλές. Θέλω να δώσω μία σύνοψη όλου του βίντεο. Λοιπόν, 7 προϊόντα που δεν συνιστώ να καταναλώνονται το πρωί. Πρώτο, επεξεργασμένο κρέας. Αλλαντικά, λουκάνικα, μπέικον, καρκινογόνα ομάδας, ένα σύμφωνα με τον POE. Συμπέρασμα, ξεκάθαρα ναι, να αποφεύγονται. Δεύτερο, γλυκά δημητριακά και μούσλι. Έως 15 γραμμάρια ζάχαρης αναμερίδα. Γλυκαιμικός δείκτης σαν καθαρή ζάχαρη. Συμπέρασμα, ξεκάθαρα ναι. Τρίτο, γλυκά γιαούρτια και γλυκά τυροκομικά. Άδειες θερμίδες μεταμφιεσμένες σε υγιεινή διατροφή. Συμπέρασμα, ξεκάθαρα ναι. Διαβάζετε τη σύνθεση αυτών που αγοράζετε ή φτιάξτε τα μόνοι σας και ελέγξτε τα υλικά. Τέταρτο, συσκευασμένη χυμή και γλυκά ροφήματα. Υγρή ζάχαρη χωρίς φυτικές ίνες. Συμπέρασμα, ξεκάθαρα ναι. Πέμπτο, λευκό ψωμί και γλυκά αρτοσκευάσματα. Γρήγοροι υδατάνθρακες που προκαλούν απότομες αυξομοιώσεις της γλυκόζης. Συμπέρασμα, ξεκάθαρα ναι. Έκτο, μπάρες και υγιεινά σνακ. Μάρκετινγκ αντί για όφελος. Συμπέρασμα, ξεκάθαρα ναι. Προσέχετε πάντα τη σύνθεση. Έβδομο, καφές με άδειο στομάχι. Πλήγμα για το στομάχι και τα επινεφρίδια. Συμπέρασμα, ξεκάθαρα ναι. Και το τονίζω, με άδειο στομάχι. Τι να τρώτε αντί για όλα αυτά? Σύνθετους υδατάνθρακες. Βρώμη, φαγόπυρο, ψωμί ολικής άλεσης. Πρωτεΐνη. Αυγά, ελληνικό γιαούρτι, γαλοπούλα. Υγιεινά λιπαρά, αβοκάντο, ξηρούς καρπούς, σπόρους. Και φρέσκα φρούτα αντί για χυμούς. Ξεκινήστε με μία μόνο αλλαγή. Μία. Αφαιρέστε τα γλυκά δημητριακά και προσθέστε βρώμη. Μετά από μία εβδομάδα αντικαταστήστε το αλλαντικό με αυγό. Σταδιακά, χωρίς στρες. Σε έναν μήνα θα νιώσετε τη διαφορά. Αν αυτό το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο, πατήστε like. Έτσι ο αλγόριθμος θα το δείξει και σε άλλους ανθρώπους που τους νοιάζει η υγεία τους. Κάντε εγγραφή αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Έρχονται πολλά σημαντικά θέματα. Σε ένα από τα επόμενα βίντεο θα μιλήσω για τρόφιμα που αντίθετα παρατείνουν τη ζωή. Επιστημονικά αποδεδειγμένο. Αυτά από μένα.